Γιατρέ, επειδή ο χρόνος τρέχει και επειδή θα πρέπει έτσι να κλείσουμε σιγά-σιγά, θέλω να μιλήσουμε και για το δεύτερο Διεθνές Συνέδριο του Ιατρικού Συλλόγου Αμοχώστου. Μάλιστα. Ο λόγος σε εσάς. Ευχαριστώ πάρα πολύ καταρχάς που μας αφήνετε να πούμε και κάτι για το μεγάλο συνέδριο που κάνουμε. Ως πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου Αμοχώστου, ενός προφυγικού συλλόγου, πρέπει να το πούμε αυτό. Είναι μεγάλη μας τιμή που ξεκινήσαμε αυτό το concept, είναι από το 2023. Ήταν το πρώτο συνέδριο το οποίο, διεθνές συνέδριο το οποίο είχαμε κάνει τότε. Βλέπουμε τώρα και στην οθόνη μας εδώ είχε πολύ μεγάλη επιτυχία. Το δεύτερο εννοείται ότι έχει ακόμη μεγαλύτερη επιτυχία. Είναι και με την υποστήριξη της Παγκόσμιας Οδοντιατρικής Ομοσπονδίας, που είναι κάτι πάρα πολύ σπουδαίο για τα κυπριακά δεδομένα. Έχουμε πάρα πολλούς διεθνείς ομιλητές από το εξωτερικό και θα γίνει στη Λεμεσό 6 με 8 του Νιόβρη. 6 με 8 Νοεμβρίου στη Λεμεσό. Στον Grand Resort και αυτό που θα ήθελα να πω που ενδιαφέρει και τους θεατές σας, ανεξαρτήτως αν είναι οδοντίατροι ή όχι, η οδοντιατρική έκθεση, η οποία αποτελείται από πολλές εταιρείες, από τις οποίες οι ασθενείς μας αγοράζουν τα προϊόντα τους καθημερινά, η έκθεση αυτή θα είναι ανοιχτή για όλους, όχι μόνο για τους οδοντιάτρους, για όλο το κοινό και είναι ευπρόσδεκτοι να έρθουν από την πρώτη κιόλας μέρα, μπορούν να έρθουν και στην τελετέναρξη να δουν τι σημαίνει οδοντιατρική, τι σημαίνει, τι είναι ο Οδοντιατρικός Συλλόγος Αμοχώστου, και τι ακριβώς σημαίνει αυτό που σας είπα, η οδοντιατρική. Τι είναι η οδοντιατρική? Ο περισσότερος κόσμος δεν μπορεί να αντιληφθεί την οδοντιατρική επιστήμη. Ευκαιρία να λυθούν πολλές απορίες. Πραγματικά. Και σας λέω, σας προσκαλούμε όλους τους θεατές σας να έρθουν στο συνέδριο μας, στην έκθεση οδοντιατρική του συνεδρίου, του μεγάλου αυτού συνεδρίου. Να βλέπετε τις φωτογραφίες από το πρώτο συνέδριο το οποίο κάναμε, στο οποίο ήρθαν τεράστια ονόματα της οδοντιατρικής από όλον τον κόσμο. Με τον Ανδρέα Μομπέλη, είναι το μεγαλύτερο όνομα, ο κορυφαίος περιοδοντολόγος της Ευρώπης και ένας εκ των κορυφαίων του κόσμου, με πολλές διατριβές, τις οποίες ακολούθησαν μεταγενέστερα οι συναδέλφοι. Και όπως σας είπα, τους προσκαλούμε όλους να έρθουν και να μας δώσουν και εμάς... Πολύ ωραία. Και έτσι θα μαζέψουν χρήσιμες πληροφορίες γύρω από την οδοντιατρική. Βεβαίως. Γιατρέ, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν απόψε μαζί μας στην εκπομπή Υγεία και Ομορφιά. Θα χαρώ πολύ να έρθετε ξανά να μιλήσουμε για τα τόσα σημαντικά θέματα που αφορούν την οδοντιατρική, τα παιδιά, τους ενήλικες και θέματα τα οποία τα βρίσκουμε στην καθημερινότητά μας. Και είναι πολύ σημαντικό να δίνουμε λύσεις σε όλα αυτά τα προβλήματα. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν πάρα πολύ όμορφη η συζήτησή μας. Σας ευχαριστώ ξανά πάρα πολύ και ευχαρίστως όποτε θέλετε να τα ξαναπούμε. Να είστε καλά. Καλό σας βράδυ. Ευχαριστώ, να είστε καλά.